Όποιος την κράξει εκεί στο κοινό ενώ κάνει live... Τι? Με πυροβόλησες μαλάκα στο χέρι. Και σένα, sorry, ήταν κατά λάθος. Μαλάκα, πώς θα σε βοηθάω τώρα στα βίντεο? Σιγά τη βοήθεια. Κάθε 3 βίντεο έβαζες ένα τραγούδι. Να σου πω, καλά να πάθεις. Έχουν μείνει οι άλλοι 3. Μαλάκα. Τι έγινε ρε μαλάκα, έσπασε η καρέκλα. Πήρα τη σάπια την καρέκλα ο ηλίθ. Spider-Man! Κοίτα τα μούτρα μου! Βρες μου ένα γιατρό, γρήγορα! Αμέσως κύριε Τζέιμισον. Spider-Man. Πού το ξέρει το καλλιτεχνικό μου ρε πούστη? Έλα, να μην δούμε λίγο παραπάνω για το πρωτότυπο. Μόνο ένα χέρι θα βλέπουμε. Εντάξει, έριξα έναν υπνάκο, ξεκουράστηκα. Μίλησε! Μίλησε! Φίλε! Παίρνουν μια ολόκληρη ζωή κυνηγώντας το απόλυτο. Την απόλυτη αλήθεια. Την απόλυτη ελευθερία. Τον απόλυτο δράκο με τα μπλε μάτια. Δεν ξέρω γιατί μου ήρθε, αλλά μου φάνηκε αρκετά άστιο, συγγνώμη.